Αλλά τι δηλώνουν οι κινητοποιήσεις για το ασφαλιστικό? Δηλώνουν την ανάγκη να υπάρχει ασφαλιστικό. Εδώ λοιπόν επιτρέψτε μου να σας πούμε ότι εμείς θέλουμε το ίδιο πράγμα. Να υπάρχει ασφαλιστικό σύστημα. Γι' αυτό και απέναντι σε όλους αυτούς που κόβαν συντάξεις, που ξεπουλάγαν ταμεία, που τρώγαν αποθεματικά των ταμείων με κουμπάρους ή με χρηματιστήριο τόσα χρόνια, εμείς λέμε όχι. Τώρα πια θα υπάρχει δημόσιο ασφαλιστικό σύστημα. Τι σημαίνει δημόσιο ασφαλιστικό σύστημα? Για μας σημαίνει πρώτα απ' όλα ότι θα υπάρχει κατοχύρωση των υφιστάμενων συντάξεων. Και ακόμα και σήμερα, μετά από 2,5 μήνες από τη συνάντηση πολιτικών αρχηγών, καλούμε τη Νέα Δημοκρατία να υπερασπιστεί τη μη περικοπή των συντάξεων απέναντι στους ξένους. Το χρειαζόμαστε για διαπραγμάτευση που θα αρχίσει από την επόμενη εβδομάδα μετά τη Σύνοδο Κορυφής. Ταυτόχρονα σημαίνει εθνική δημόσια σύνταξη, την οποία εξασφαλίζει και πληρώνει το κράτος, ενώ ταυτόχρονα το κράτος δεσμεύεται για το σύνολο των συντάξεων. Μέχρι τώρα δεν υπήρχε δέσμευση του κράτους. Τα ταμεία είχαν ιδιωτικές δεσμεύσεις ή συλλογικές δεσμεύσεις με τον ασφαλιζόμενο. Εμείς επίσης διασφαλίζουμε ότι θα υπάρχει προσωπική διαφορά και για τον νέο συνταξιούχο, που θα καλύπτει πιθανότητα απόκλησης του νέου συνταξιούχου από τον παλιό συνταξιούχο, γιατί μπορεί να υπάρχουν τέτοια, όπως δεν έχουν καμία σχέση τα δημοσιεύματα που έχουμε δει για απόκληση παλιού και νέου συνταξιούχου πάνω από 20-30%, διότι τα νούμερα τα οποία έχουν δοθεί επίσημα συνέντευξη τύπου δείχνουν ότι υπάρχει πολύ μικρή διαφορά της τάξης του μονοψήφιου, και πάλι είναι υποσυζήτηση, γιατί στις μικρές συντάξεις το νέο ασφαλιστικό σύστημα δίνει μεγαλύτερο, δηλαδή στα 700, στα 600, στα 700, στα 800 ευρώ δίνει μεγαλύτερη σύνταξη από ό,τι δίνει το παλιό ασφαλιστικό. Αν δεν αλλάζαμε το ασφαλιστικό σύστημα, δεν είναι μόνο δεν είχαμε αποθεματικά, είναι ότι θα έπρεπε να υλοποιήσουμε τις μνημονιακές δεσμεύσεις που είχαν μπει στους νόμους Λοβέρδου Κουτρουμάνη και υλοποιούσε ο κύριος Βρούτσης τα τελευταία χρόνια, ώστε οι αυτοί που λέμε εμείς η εθνική σύνταξη των 384 ευρώ θα κατέβαινε στα 330 και θα έπεφτε κάθε χρόνο περισσότερο η σύνταξη. Άρα οι συνταξιούχοι που σήμερα συντηρούν και τους ανέργους και τα παιδιά και τα νύψια και τα εγγόνια δεν θα είχαν σύνταξη και δεν θα υπήρχε κατανοητική λειτουργία στην αγορά. Έτσι συμφωνήσαμε με τους παραγωγούς να υπάρχει μια αύξηση της εργοδοτικής φοράς 1% και της φορά εργαζομένου 0,5%. Και έχει γίνει λοιπόν αποδεκτό ένα μοντέλο το οποίο τους συνταξιούχους 2,5 εκατομμύρια, τους εργαζόμενους 3 εκατομμύρια, τους εργοδότες τους έχει μέσα σε μια κοινωνική συμφωνία, εξυπηρετεί πάνω από το 85%, 90% των αγροτών που δίνει χαμηλότερα σύνολο εισφορών, γιατί μαζί με το αφορολόγητο το οποίο έχουμε δώσει και με την εισφορά η οποία στο 16% κατεβαίνει περίπου στα 1.300 ευρώ το μήνα, δεν δημιουργεί απόκληση. Το χρόνο, με συγχωρείτε. Δεν δημιουργεί ιδιαίτερη απόκληση. Αντίθετα, δίνει συντάξεις που φτάνουν περίπου στα 600 ευρώ το μήνα με εθνική εξασφάλιση. Ενώ μέχρι τώρα οι συντάξεις, το αντίστοιχο εθνικό κομμάτι του ΟΓΑ ήταν στα 180 και έπεφτε συνέχεια, το 2026 θα ήταν 0. Ενώ υπάρχει μια ανοιχτή συζήτηση με τους επαγγελματίες, τους επιστήμονες και τους ελεύθερους επαγγελματίες. Εδώ λοιπόν πρώτα απ' όλα θέλω να πω το εξής. Ότι δεν μπορεί ένας επαγγελματίας, ο οποίος έχει 50.000 και 60.000 έσοδα, να μην δίνει κάτι παραπάνω για τις κοινωνικές ομάδες που δεν έχουν δυνατότητα να πάρουν σύνταξη ή για το κράτος που δεν μπορεί να καλύψει το κόστος του ασφαλιστικού. Είναι προφανές ότι δημιουργούνται κάποια βάρη και πρέπει να τα διαχειριστούμε στην ομάδα μεταξύ των 20 και των 40.000 ευρώ εισοδήματα. Γι' αυτόν τον λόγο, ο Υπουργός, ο Γιώργος Κατρούγκαλος, έχει καταθέσει τη δημόσια πρόταση προς δικηγόρους, μηχανικούς, γιατρούς, να υπάρχει έκπτωση 50% των ασφαλίστρων στο ετήσιο εισόδημα των 10.000 ευρώ, 40% στα 20.000 ευρώ, 30% στα 30.000 ευρώ, έτσι ώστε να υπάρχει μια εξομάλυνση και να υπάρχει δυνατότητα να αντέξει ο ασφαλιζόμενος χωρίς πρόβλημα στην επαγγελματική του δραστηριότητα αυτές τις εισφορές. Όμως μιλάμε για τις εισφορές των επιστημόνων επαγγελματιών πάνω από 40.000 ευρώ. Άρα στο υπόλοιπο κοινωνικό πεδίο, η υπόλοιπη κοινωνία έχει λύσει το βασικό πρόβλημα ασφαλιστικού με τη δικιά μας πρόταση και εγγυόμαστε και το ασφαλιστικό ταυτόχρονα. Άρα εμείς θεωρούμε ότι με τη μεγάλη κοινωνική πλειοψηφία έχουμε επιλύσει το βασικό θέμα του ασφαλιστικού. Πρέπει να το επιλύσουμε και με αυτή τη μικρή ομάδα που είναι ιδιαίτερα παραγωγική, έχει τη δυνατότητα προώθησης της οικονομίας. Εξάλλου και εγώ είμαι μηχανικός και γνωρίζω πολύ καλά τον συναδέλφο μου τη λειτουργία. Και θα βρούμε τρόπο, το τελικό ασφαλιστικό το οποίο θα έρθει στη Βουλή, να επιλύσει και αυτό το ζήτημα. Άρα λοιπόν, προς τι τόση φασαρία που δημιουργεί η αντιπολίτευση? Γιατί τόσα στημένα δημοσιεύματα ότι είναι τραγική η κατάσταση το ασφαλιστικό? Δεν υπάρχει καμία εισφοροεπιδρομή. Αντιθέτως, εξασφαλίζεται η σύνταξη και ο εργαζόμενος επίσης έχει μόνο 0,5% επίπτωση από τον μισθό του. Δεν υπάρχει λοιπόν καμία εισφοροεπιδρομή. Πρέπει να σας πω δε ότι παράλληλα ετοιμάζουμε το φορολογικό νομοσχέδιο, το οποίο θα επικεντρώσει ιδιαίτερα στους επαγγελματίες, που δυστυχώς με τη συμφωνία του καλοκαιριού έπρεπε να πάνε σε συντελεστές φορολόγηση από 26 έως 29% από το πρώτο ευρώ, και επιδιώκουμε να κατέβει τουλάχιστον 5% και ίσως ακόμα περισσότερο ο συντελεστής φορολογίας, για να υπάρχει ελάφρυνση
από το φορολογικό και αυτό το κάνει η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Καμία άλλη κυβέρνηση δεν έχει τολμήσει να κατεβάσει φορολογικούς συντελεστές από αυτούς που έχουν επιβληθεί με μνημόνια.